Γεια σας! Ανακαλύψτε τα ωφέλη που έχει η ενεργοποίηση της ακοής σας με τη μέθοδο τοματής, πάνω τόσο σε μια απλή κούραση, όσο και σε διαταραχές που επηρεάζουν όλη μας την ανάπτυξη. Για να καταλάβετε πώς δουλεύει η συσκευή μας Soul Listen, πρέπει πρώτα να εξηγήσουμε τι είναι η μέθοδος τοματής. Ακούστε λοιπόν προσεκτικά. Τη δεκαετία του 50, ο Άλφρεντ Τοματής, γιατρός και ερευνητής της οτορινολαριγκολογίας, απέδειξε τον πρωταρχικό ρόλο που παίζει η καλή ακρόαση στην ευνοϊκή μας ανάπτυξη. Το 90% των αισθητηριακών πληροφοριών φτάνουν στον εγκέφαλο μέσω του αυτιού. Για το λόγο αυτό, το αυτί έχει τεράστια επίδραση σε όλο το σώμα. Ένα άτομο μπορεί να ακούει καλά και να έχει κακή ακρόαση. Αλλά τι είναι η ακρόαση? Η ακρόαση είναι η ικανότητα να χρησιμοποιούμε την ακοή μας επιλεκτικά και με προσοχή. Με άλλα λόγια, είναι η ικανότητα που έχει το αυτί μας να εστιάσει την ακουστική του προσοχή και να επιλέξει από όλη την ποικιλία των ήχων που φτάνουν σε αυτό να ακούσει μόνο αυτούς που το ενδιαφέρουν. Μια κακή ακρόαση, επομένως, μπορεί να θέσει αμέσως σε κίνδυνο την ισορροπία του σώματος και τη ζωτικότητα του εγκεφάλου, λόγω του ουσιαστικού ρόλου που παίζει το αυτί. Το αυτί έχει 3 λειτουργίες. Η λειτουργία της ενεργοποίησης αυτής εκτελείται από τον κοχλεία και την αίθουσα, όργανα που παίζουν το ρόλο του προμηθευτή ενέργειας για τον εγκεφαλικό φλοιό. Η αίθουσα είναι επίσης υπεύθυνη για τη λειτουργία της ισορροπίας και ελέγχει τις κινήσεις μας, το συντονισμό μας και το ρυθμό μας. Τέλος, το αυτί παίζει σημαντικό ρόλο στην ακοή μας. Όταν η ακοή έχει διαταραχθεί, απαιτείται πολύ μεγαλύτερη προσπάθεια για την κατανόηση του μηνύματος. Αυτό προκαλεί προβλήματα, αυξάνει την κούραση, την οξυθυμία και τελικά οδηγεί στην απροθυμία για επικοινωνία. Η μέθοδος τοματής είναι γι' αυτόν τον λόγο μια παιδαγωγική τεχνική η οποία βασίζεται στη χρήση μιας συσκευής που σχεδιάστηκε για να γυμνάζει τους μυς του μέσου αυτιού προκειμένου να αποκατασταθεί πλήρως η ικανότητά τους να διαβιβάζουν αλλά και κυρίως να επεξεργάζονται το ακουστικό μήνυμα. Χάρη σε ένα σύστημα εναλλαγής μεταξύ 2 καναλιών μετάδοσης ήχου, αυτή η συσκευή στέλνει ήχους οι οποίοι είναι ικανοί να συσπούν και να χαλαρώνουν τους μυς του αναβολέα και της σφύρας. Επιπλέον, αν και ο ήχος μεταδίδεται από τον αέρα, η αρχική του μετάβαση γίνεται οστέινα, χάρη σε μια δόνηση που υπάρχει σε ειδικά σχεδιασμένα ακουστικά. Η δόνηση αυτή καθιστά το αυτί ικανό να προσμένει το μήνυμα που θα λάβει μέσα από τη μεμβράνη του τυμπάνου και θα το διαβιβάσει πιο αποτελεσματικά στον εγκέφαλο. Σταδιακά, μετά από επαναλαμβανόμενες συνεδρίες, το αυτί και ο εγκέφαλος δεν θα χρειάζονται πια τη συσκευή, μιας και θα έχουν αποκτήσει και αναπτύξει μια ποιοτική ακρόαση. Διαθέσιμη παντού στον κόσμο, με περισσότερα από 400 ιδιωτικά και δημόσια κέντρα, η μέθοδος τοματής έχει αποδείξει την αποτελεσματικότητά της, βοηθώντας κάθε χρόνο πάνω από 50.000 ανθρώπους, οι οποίοι υποφέρουν από δυσκολίες μάθησης και επικοινωνίας, καθώς και από διαταραχές συμπεριφοράς και ψυχισμού. Ήμουν 17. Ο Ζαν Λόρεν Κόσετ με έστειλε εδώ γιατί είχα ένα μπλοκάρισμα με τη γλώσσα. Και μετά ανακάλυψα τους δικούς μου ήχους, κάτι που με έκανε να αποκτήσω μια αξιοθαύμαστη μνήμη. Μπόρεσα να διαβάσω ένα έργο. Θυμάμαι δούλευα το θεατρικό του Μουσέτ και μετά τους φιλτραρισμένους ήχους το κατανόησα πραγματικά γρήγορα. Είναι αλήθεια ότι ο τοματής βοηθά πολύ. Η μέθοδος είναι καταπληκτική. Συμβούλεψα πολλούς που είχαν γλωσσικές διαταραχές, προβλήματα με τη γλώσσα και την έκφραση, καθώς επίσης και συναισθηματικά μπλοκαρίσματα. Θα μπορούσα να πω πως είμαι ένα προϊόν του τοματής. Είχα προβλήματα στο σχολείο, κυρίως στην ανάγνωση και γενικότερα στην παρακολούθηση του μαθήματος. Όταν οι γονείς μου αντιλήφθηκαν τη δυσκολία μου, άρχισαν να ψάχνουν και ανακάλυψαν τη μέθοδο τοματής. Ήταν πραγματική ανακάλυψη για μένα. Για πρώτη φορά ένιωσα ότι ήμουν σε θέση να μαθαίνω, να κατανοώ τι έλεγαν οι άνθρωποι, να καταλαβαίνω πληροφορίες, να θυμάμαι και να κάνω τις ασκήσεις μου. Μου επέτρεψε να συνεχίσω να δουλεύω με τη φωνή μου και να τη χρησιμοποιώ σωστά. Μα πάνω απ' όλα μου έδωσε τη δυνατότητα να την αποδεχτώ. Έμεινα πραγματικά ικανοποιημένη από τη μέθοδο αυτή. Πολύ γρήγορα ήμουν σε θέση να καταλάβω Άγγλους ομιλητές χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια συγκέντρωσης. Έτσι, η βελτίωση ήταν σαφής. Η μέθοδος τοματής μου προτάθηκε από τον ομοιοπαθητικό μου, ο οποίος είχε ο ίδιος πρώτος δει τα ευεργετικά της αποτελέσματα. Όσο για μένα, με βοήθησε τόσο πολύ που νομίζω πως ξαναγεννήθηκα. Πραγματικά ήταν σαν να γεννήθηκα δεύτερη φορά. Je suis venue au centre Tomatis parce que ma fille Alexandra avait de gros problèmes de concentration.
aussi bien à l'école que dans la vie de tous les jours. Ήρθα στο κέντρο το Ματίς διότι η κόρη μου Αλεξάνδρα είχε σοβαρό πρόβλημα συγκέντρωσης, τόσο στο σχολείο όσο και στην καθημερινή της ζωή. Πολύ γρήγορα η συμπεριφορά της άλλαξε, κάτι που πρόσεξε και η δασκάλα της αμέσως. Ήταν πιο προσεκτική, πολύ πιο ανοιχτή, ακόμη και στο σπίτι με μένα. Ένιωθα ότι άκουγε και καταλάβαινε πολύ καλύτερα ό,τι της λέγαμε. Είναι πολύ καλύτερα τον τελευταίο χρόνο και η πρόοδος που είδα στην αρχή παραμένει, αν και έχει σταματήσει τη μέθοδο πριν αρκετό καιρό. Καθώς τα αποτελέσματα της μεθόδου το Ματίς είναι επικυρωμένα από πολυάριθμες έρευνες, η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφάσισε να στηρίξει οικονομικά την εισαγωγή της σε 200 δημόσια σχολεία. Σήμερα η μέθοδός μας είναι διαθέσιμη και για χρήση στο σπίτι, χάρη στο Show Listen. Τόσο το παιδί σας όσο και εσείς μπορείτε τώρα να κάνετε τις συνεδρίες ηχητικής εκπαίδευσης όπου και να βρίσκεστε, στο γραφείο, στο σπίτι, στα ταξίδια σας ή στις διακοπές σας. Αυτό που χρειάζεται να κάνετε είναι απλώς να βάλετε τα ακουστικά για 2 ώρες την ημέρα και να χαλαρώσετε. Τίποτα παραπάνω. Λόγω του ότι κάθε πρόβλημα είναι μοναδικό, το Show Listen διαθέτει διάφορα προγράμματα ηχητικής εκπαίδευσης, τα οποία ο κάθε ειδικός μπορεί να προσαρμόσει στις ανάγκες σας. Για να ανακαλύψετε αν η μέθοδος το Ματίς είναι για σας, το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να κλείσετε ένα ραντεβού με έναν από τους πιστοποιημένους μας ειδικούς. Μη διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας μέσω του site μας στο ίντερνετ, tomatis.com.